το κέικ μας. Πιο υγρό. Πιο υγρό, ακριβώς. Πιο υδαρές, να μην είναι τόσο στεγνό. Μάλιστα. Έτσι, γιατί έχει τη σοκολάτα και η σοκολάτα, όταν είναι το κέικ στεγνό, δεν είναι ωραίο. Πρέπει να τη νιώθεις ακόμα και στο κέικ. Δεν σε κοιτάω. Θέλω να περιμένω πώς και πώς να το γεμίσεις, να το βουτήξω. Το ξέρω. Λοιπόν, λιώνουμε εδώ μέσα βούτυρο, ζάχαρη και πραλίνα φουντουκιού. Και τι κάνουμε τώρα, περιμένουμε βέβαια λίγο να κρυώσει. Ξέρεις να το σηκώσεις, μαράκι μου? Ποιο? Το μίξερ. Α, ναι, τώρα. Περίμενε, Νίκη. Έχει ένα κουμπάκι εδώ. Θέλεις να κρατήσεις να σηκώσω εγώ? Να. Μπράβο. Ναι, μπράβο, σωστή, το βρήκες. Λοιπόν, το φέρνεις εδώ, μπράβο. Και ρίχνω εγώ τώρα την πραλίνα με τη ζάχαρη και το βούτυρο μέσα στα αυγά. Βέβαια, η μυρωδιά είναι απίστευτη της πραλίνας. Είναι το κάτι άλλο. Είναι η γεύση που λατρεύουμε όλοι. Λοιπόν, τη βάζω εδώ και να τη χτυπήσω? Ναι, το βάζεις να χτυπηθεί. Αρωματίζουμε με ξύσμα από πορτοκάλι. Το έχω εδώ έτοιμο. Πολύ ωραία. Είμαι λίγο άγαρμπη, αλλά τα καταφέρνω. Μια χαρά σε βρίσκω. Ρίχνω και το ξύσμα μέσα του πορτοκαλιού. Έφυγε. Ρίχνω και γάλα. Απλό, όχι το ζαχαρούχο. Όχι, απλό γάλα. Και θα ρίξουμε τώρα, αφού χτυπηθούν αυτά λίγο καλά. Είπαμε πρέπει να μην είναι πολύ ζεστό. Έχω ανακατέψει baking powder. Λερώθηκε. Όχι, αγάπη μου. Αχ, πετάχτηκε, συγγνώμη. Δεν πειράζει, καλή κουζίνα είμαστε. Θα κάνουμε και ζημιά. Λοιπόν. Εγώ τη δική μου την κουζίνα, Νίκη, δεν μπορώ να πώς την κάνω, μαγειρεύω. Ναι. Μετά εγώ τα καθαρίζω. Για με αυτό είναι ένα θέμα, άμα τα καθαρίζεις εσύ. Λοιπόν, ρίχνουμε μέσα το μπέικιν μαζί με το αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Δια μιας, δεν χρειάζεται, γιατί εδώ θα φουσκώσει ούτως ή άλλως το κέικ μας. Είναι πετυχημένη συνταγή. Τι κάνεις, μαράκι μου? Μπράβο. Παίζω με το ταψί. Πολύ σωστά. Λοιπόν, και ανακατεύουμε τώρα και το αλεύρι. Κάνουμε ένα δυνατό χτύπημα. Έχουμε βουτυρώσει το ταψί, τη φόρμα η οποία είναι αντικολλητική και δεν χρειάζεται αλεύρωμα, χρειάζεται μόνο βουτύρωμα. Και έχουμε ανάψει φούρνο σε 180 βαθμούς, γιατί το κέικ μας θέλει περίπου 45 με 55 λεπτά ψήσιμο. Έχω μια ιδέα. Σταθερή θερμοκρασία. Όσο το χτυπάς εκεί, μπορούμε να δούμε άλλη μια φορά την κάρτα, παρακαλώ. Να τη δούμε. Ευχαριστώ. Και ο Γιώργος να φέρει το παγωτό. Αυτό το παγωτό το φέρνω, παιδιά. Ξέρεις που είναι, Γιώργο? Ναι, είναι στο ψυγείο, εδώ. Σε αυτό. 250 γραμμάρια φυτική μαργαρίνη, 1,5 φλιτζάνι ζάχαρη, 300 γραμμάρια πραλίνα φουντουκιού, 1 φλιτζάνι γάλα, 1 φακελάκι baking powder, ξύσμα από 1 πορτοκάλι, 500 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του και 5 αυγά. Αυτά είναι τα υλικά για το κέικ. Λοιπόν, αυτό τώρα θα πάει φούρνο να ψηθεί. Έτσι, δεν το ψήνουμε εδώ. Ξαναπέσουμε στη θερμοκρασία. Είπαμε 180 βαθμούς για 45 με 55 λεπτά. Πάρα πολύ Εκεί, ωραία. θα το δείτε εσείς μόνοι σας. Λοιπόν, αφού έχει ψηθεί το κέικ, να πούμε τα υλικά για το παγωτό. Πρέπει να τα πούμε. Να τα πούμε, ναι. Λοιπόν, τι κάνουμε, θα στύψουμε 3 πορτοκάλια. Να δώσουμε πρώτα τα υλικά. Έχουμε καρτούλα για το παγωτό. Έχουμε καρτούλα. Αχ, Βρενίκη, είσαι πολύ οργανωμένη. Πάμε. Λοιπόν, για το παγωτό πορτοκάλι θα χρειαστούμε χυμό από 3 πορτοκάλια, ξύσμα από 2, γιατί το ένα θα το έχουμε βάλει στο κέικ, ένα κουτί γάλα ευαπορέ, το οποίο θα το βάλουμε κατάψυξη, και ένα φακελάκι ζελέ πορτοκάλι που θα το διαλύσουμε. Με τι? Θα το διαλύσουμε με 1 φλιτζάνι ζεστό νερό καυτό και το χυμό από τα πορτοκάλια για το κρύο. Δηλαδή αντικαθιστούμε ένα φλιτζάνι βραστό νερό και ένα φλιτζάνι χυμό από πορτοκάλι κρύο. Λοιπόν, ο Γιώργος έχει αρχίσει ήδη και τρώει το παγωτό. Τι κάνουμε τώρα? Αυτά. Χτυπάμε, βάζουμε το παγωμένο γάλα μαζί με το πορτοκάλι και το ζελέ στην κατάψυξη και αφού παγώσουν καλά, μετά τα χτυπάμε πάρα πολύ καλά και έχουμε αυτό που τρώει αυτή τη στιγμή ο Γιώργος. Και τώρα τι κάνουμε, παιδιά? Θέλω να σας δείξω τι κάνουμε, γιατί αυτό είναι το κυριότερο. Λοιπόν, παίρνουμε μαχαίρι και κόβουμε το καπάκι. Γύρω-γύρω. Κάνουμε αυτό δηλαδή. Τσάκα, τσάκα, τσάκα. Εγώ το έχω κάνει από το σπίτι τώρα, για να μην καθυστερούμε. Αφαιρούμε το καπάκι, το ακουμπάμε εδώ. Αχ, παιδιά. Δώστε πολύ προσοχή. Και κοιτάξτε τι έχω κάνει. Ένα κύκλο εδώ εσωτερικά και ένα κύκλο εξωτερικά. Και για να φύγει και από κάτω, βάζουμε το μαχαίρι αναδιαστήματα και κάνουμε αυτό, παιδιά, όπως κάνω και τα γεμιστά όταν ανοίγω τις ντομάτες. Δηλαδή κάνουμε αυτή την κίνηση με το μαχαίρι και τσακ, βγαίνει το κομμάτι. Είναι πάρα πολύ εύκολο.
Έτσι θα βγάλετε όλα τα κομμάτια τα οποία δεν θα τα πετάξετε. Θα τα χρησιμοποιήσετε γιατί μπορείτε να τα βάλετε σαν τρίμα σε κάποιο κέικ με σοκολάτα, μέσα σε παγωτό. Μπορείτε να κάνετε διάφορα πράγματα. Έτσι. Λοιπόν, τώρα το παγωτό που τρως, Γιώργο μου. Ναι. Ευχαριστώ. Θα βγάλω παγωτό. Όχι, παιδιά. Όχι, παιδιά, δεν αισθάνομαι καλά, σας λέω. Και θα γεμίσω. 40 λεπτά. Θέλω να κάνω βουτιά μες στο γλυκό τώρα. Θα γεμίσω το κενό με παγωτό. Εντάξει. Το οποίο παγωτό, επειδή λόγω ζέστης, ξέρετε, έχει αρχίσει και λιώνει το παγωτό. Άτιμη διατροφή. Ναι, άλλες τρώνε και δεν παχαίνουν και εμείς πρέπει να κάνουμε συνέχεια δίαιτα. Μήπως πρέπει να πάρεις κουταλάκι, αυτή η σπάτουλα Έγινε σε μισό, έτσι. Δεν σε βοηθάει. Εν τω μεταξύ λες τώρα προκειμένου να το φάω εγώ τώρα. Πώς θα συνταγή. γίνει τώρα το σκηνικό. Παιδιά, Ένα προς ένα. Γιατί αυτή η αδικία. Συγγνώμη, εμείς ό,τι φάμε πάει και κάθεται. Ναι. Στην Αιγινήτη ό,τι φάει. Βρε αγάπη μου, φάει κουκλάρα, είσαι, φάει να το χαρίσεις. Η ζωή είναι ωραία. Λοιπόν, τώρα θα Εγώ σε βάλουμε... αγαπάω και χοντρούλα. Δεν θέλω να μ' Μπράβο. αγαπάς. Τώρα θα βάλουμε, Γιώργο. Χοντρούλα με καπάκι. είπε. Το καπάκι. Με είπε Θα σε χοντρούλα. αγαπάω, όχι, όχι. Με είπε χοντρούλα. Fight. Did he say me fat? Γιώργο, βοήθησε με. Μαρία μου, δεν πάρε είσαι, μην την τον ακούς μηδράνη. καθόλου. Πες το, Μαρία, Γιάννη. με έχεις αφήσει, η δουλειά σου είναι. Εγώ να φάω θέλω μόνο. Εδώ. Θέλω τη σπάτουλα αυτή. Πώς συμπεριφέρονται. Και τι κάνουμε τώρα, αφού έχουμε γεμίσει με παγωτό, παίρνουμε την πραλίνα. Λίγο έλεος θα μας δείξει, λίγο έλεος. Το ξέρω. Λοιπόν, και Α, το αυτό αλήθουμε, Ναι. μάλλον από πάνω. το αλήφουμε. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πού να το στείλουμε αυτό το γλυκό Ορίστε. δώρο τώρα? Αυτό είναι πολύ ωραίο. Μπαίνει ψυγείο, παιδιά, για λίγο. Στην αγαπημένη ροή του Α, στην πολύ αγαπημένη ροή του Θέλω να Α. κόψω ένα κομμάτι. δεν ξέρω. Εννοεί. Πολύ την αγαπώ. Κόψε Πάρα ένα πολύ κομμάτι. την αγαπώ τη ροή του Α. Να τη βάλω όλη. Κόψε ένα κομμάτι, βρενική, έλεος δηλαδή, παιδιά. Δεν υπάρχει. Γιώργο, πραγματικά. Μαρία, όμως, πραγματικά σου μιλάω. Από το Πραγματικά. πρωί δεν. Θα σου πέσει το παιδί, πραγματικά. Δεν υπάρχει. έχω φάει από το πρωί, στορκίζομαι και περιμένω αυτό το. Μπράβο. Ωραία, να το. Αυτό είναι λίγο ανθρωπιά. Να γίνουν πράγματα. Λέει η Κοιτάξτε τι Βάνα. ωραίο θέαμα. Συγγνώμη. Άτιμη κοινωνία. Το πιάτο που πού άλλες είναι? τις κάνεις αδύνατες και άλλες το τις πιάτο? κάνεις Πού είναι με το. λίγο τα Βάλ' αυτά το. τους. Δεν θα το αντέξω. Παιδιά, λιώνει. Δεν πειράζει. Ακούς το πώς είναι, μπράβο. Νάντια, θέλω να ηρεμήσεις πάρα πολύ. Δήμητρα, έλα να φας κουφιά. Έχουμε να Έλα φάμε να φας το αφήνω κουφιάκι έτσι, μου. αγάπη μου. Βέβαια. Παιδιά, Τώρα αυτό είναι το απόλυτο. Γεωργιά, Δαβού. Μαρία, είσαι δυνατή, είσαι τόσο, φέρω. είσαι τόσο κούκλα που μια χαρά μπορείς να Ναι, φας. ναι, να φάω. Καλά, εκστασιάστηκα. Μην πάρεις τίποτα. Παιδιά, δεν μπορώ. Θέλετε να δούμε τα υλικά, τι θέλετε να κάνουμε? Ας δούμε άλλη μια φορά την κάρτα. Θα σας το φέρουμε το κέικ. Για να δούμε την κάρτα για το παγωτό περικλή μου. Λοιπόν, χυμό από 3 πορτοκάλια, ξύσμα από 2 πορτοκάλια, ένα κουτί γάλα ευαπορέ, ένα φακελάκι ζελέ πορτοκάλι και κάνουμε το εξής, παιδιά. Χυμό και ξύσμα από πορτοκάλι. Βάζουμε το γάλα στην κατάψυξη μαζί με το χυμό από τα πορτοκάλια και το ζελέ που θα το φτιάξουμε με ένα φλιτζάνι ζεστό νερό και ένα φλιτζάνι χυμό από πορτοκάλι. Όλα αυτά πάνε κατάψυξη, τα χτυπάμε μετά πάρα πολύ καλά και το βάζουμε κατάψυξη να παγώσει. Όταν το κέικ είναι έτοιμο μπορούμε να το γεμίσουμε ή ακόμα, εάν σας φαίνεται αυτό πάρα πολύ δύσκολο, μπορείτε να κόβετε κομμάτια κέικ και να βάζετε παγωτό πορτοκάλι. Επίσης, μπορούμε να κάνουμε το εξής. Θέλω να πω αυτό το χρηστικό στον κόσμο που μας βλέπει, γιατί το δοκίμασα μόλις. Ναι. Βάζουμε το κομματάκι στο πιατάκι. Ναι. Και άμα μας δεν μας φανεί πολύ παχυντικό, παίρνουμε και μια κουταλιά πραλίνα και τη βάζουμε από πάνω να κάνει, ρε παιδί μου, να το σκεπάσει. Δηλαδή, δείτε τι εννοώ. Αυτό τώρα είναι ορφανό. Ορφανό. Τώρα όμως δεν είναι ορφανό πια. Δεν είναι Πάμε να ορφανή δούμε και πια. την κάρτα για το κέικ μας. Κέικ. 250 γραμμάρια φυτική μαργαρίνη, 1,5 φλιτζάνι ζάχαρη, 300 γραμμάρια πραλίνα φουντουκιού, ένα φλιτζάνι γάλα, ένα φακελάκι baking powder, ξύσμα από ένα πορτοκάλι, 500 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του και 5 αυγά. Και τα νεύρα μου στον 8ο με το γλυκό που δεν μπορώ να φάω. Θέλω να σου πω, Μαρία, όση ώρα θα τρώμε. Τόσο Θέλω να μας πεις. λίγο. Λίγο, Μαριά, λίγο αξίζει πραγματικά. Τι έκανες, Είχαμε πολύ ωραίες στιγμές από το παρελθόν και από το